Σήμερα, γυρίζουμε το ρολόι πίσω. Το 1992, η διακήρυξη του Camp David υπογράφηκε από τους ηγέτες ΗΠΑ και Ρωσίας, κλείνοντας το κεφάλαιο του ψυχρού πολέμου. Ωστόσο, το 2003, το διαστημικό λεωφορείο Columbia αντιμετώπισε τραγική καταστροφή, φέρνοντας βαθιά θλίψη στην εξερεύνηση του διαστήματος. Πιο πίσω, το 1806, το ηρωικό πνεύμα του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη φωτίζει τη σκληρή αντίσταση απέναντι στους πολιορκητές. Η ίδρυση της Terra Meriona το 1207 έθεσε τα θεμέλια για τη σημερινή Εστονία και Λετονία. Η γέννηση του James Joyce το 1882 έφερε έναν από τους μεγαλύτερους συγγραφείς της Ιρλανδίας. Στο πολιτικό προσκήνιο, η συνθήκη της Γουαδελούπης το 1848 άλλαξε το πρόσωπο του κόσμου. Το 1914, η αυτοκινητοβιομηχανία Ford εισάγει την εβδομάδα 5 εργάσιμων ημερών, καθιερώνοντας το οκτάωρο. Ένα βήμα προόδου που άλλαξε την παγκόσμια εργασία για πάντα. Το 1949, ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Χάρι Τρούμαν, προωθεί το Fair Deal, ενισχύοντας την κοινωνική ασφάλιση. Η σύγκρουση στην Αγγλία το 1642, με τον εμφύλιο πόλεμο στο προσκήνιο, έδειξε τη δύναμη της πολιτικής απέναντι σε βασιλικές συγκρούσεις. Η γέννηση του Ισαάκ Νεύτωνα το 1643 έφερε επαναστατικές ιδέες στη φυσική και τα μαθηματικά διαμορφώνοντας τη σύγχρονη επιστημονική σκέψη. Το 1839, η ανακοίνωση της φωτογραφίας από τον Λουί Ζακ Νταγκέρ φέρει μια μαγική στιγμή στην τέχνη και την επιστήμη, ανοίγοντας νέους δρόμους για την οπτική επικοινωνία. Το 1974, οι Ηνωμένες Πολιτείες επέβαλαν την έναρξη της θερινής ώρας νωρίτερα, ως απάντηση στην ενεργειακή κρίση του 1973. Ένα βήμα που ανέτρεψε τις καθημερινές συνήθειες της εποχής. Το 2021, το Capital γνώρισε ανεξέλεγκτες εντάσεις, ξυπνώντας παγκόσμιες συζητήσεις και προκαλώντας μοιραίες συνέπειες. Το 1935, η παγκόσμια μουσική σκηνή άλλαξε για πάντα με τη γέννηση του Elvis Presley, εκτοξεύοντας το rock and roll στο προσκήνιο. Η ίδρυση του Αφρικανικού Εθνικού Κογκρέσου το 1912 σημάδεψε την αρχή του τέλους για το Apartheid στη Νότια Αφρική. Το 1349, 700 Εβραίοι βρήκαν τραγικό τέλος στη Βασιλεία της Ελβετίας, κατηγορούμενοι άδικα για τη βουβονική πανόλη. Αντίθετα, το 1945, οι Ηνωμένες Πολιτείες εισέβαλαν στη Λουζόν των Φιλιππίνων, σηματοδοτώντας ένα κρίσιμο σημείο του πολέμου. Το 2010, ο σεισμός στην Αϊτή έδειξε την ανάγκη για αλληλεγγύη και παρουσίασε το θάρρος του ανθρώπινου πνεύματος. Το 1922, η πρώτη χρήση της ινσουλίνης έφερε ελπίδα σε εκατομμύρια διαβητικούς. Αυτή η θεραπεία άλλαξε για πάντα το πρόσωπο της ιατρικής εξέλιξης. Το 929 μετά Χριστόν, ιδρύθηκε το Χαλιφάτο της Κόρδοβας, καθορίζοντας την πολιτιστική άνθηση της Ισπανίας. Το 1605, η Μαδρίτη είδε την πρώτη έκδοση του Δον Κιχώτη, φέρνοντας μια επανάσταση στην παγκόσμια λογοτεχνία. Ένα έργο που συνεχίζει να εμπνέει ακόμα και σήμερα. Το 1923, η Ελλάδα υιοθέτησε το Γρηγοριανό ημερολόγιο, σηματοδοτώντας μια νέα εποχή προόδου και συνέπειας στη μέτρηση του χρόνου. Στις 15 Ιανουαρίου 2001, η Wikipedia γεννήθηκε. Ήταν ένα ορόσημο για την ελεύθερη διάδοση γνώσης παγκοσμίως. Το 1943, ο Κόκκινος Στρατός έκανε το απίστευτο, σπάζοντας τον κλειό των Ναζί κατά τη διάρκεια της πολιορκίας του Λένινγκραντ. Μεταξύ άλλων, γεννήθηκε το 1935 ο Αμερικανός συγγραφέας Edgar Allan Poe, ο οποίος συνέβαλε καθοριστικά στην ανάπτυξη της λογοτεχνίας τρόμου και μυστηρίου. Από τη σύσταση του Μουσείου Κυκλαδικής Τέχνης το 1986 έως τις γεωπολιτικές εξελίξεις το 1997, ο χρόνος δείχνει την επίδραση επάνω στη παγκόσμια ιστορία. Το 1489, η βασίλισσα Κατερίνα Κορνάρο παραχώρησε την Κύπρο στη γαληνοτάτη Δημοκρατία της Βενετίας. Ένας σταθμός που άλλαξε την πορεία του νησιού. Το 1883, έφυγε από τη ζωή ο θεμελιωτής του επιστημονικού σοσιαλισμού, Καρλ Μάρξ. Μια προσωπικότητα που διαμόρφωσε την ιστορία της σκέψης. Το 1879, γεννήθηκε ο Άλμπερτ Αϊνστάιν, ο άνθρωπος που ανέτρεψε τους κανόνες της φυσικής με τη θεωρία της σχετικότητας. Και το 1905 ιδρύθηκε η θρυλική Τσέλσι, αφήνοντας ανεξίτηλο το σημάδι της στο ποδόσφαιρο. Το 1821,
ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης οδήγησε 2.000 άνδρες στην επιχείρηση περικύκλωσης της Καλαμάτας, μια από τις πρώτες νίκες της Ελληνικής Επανάστασης. Την ίδια χρονιά, οι επαναστάτες εισέβαλαν στην Πάτρα με την σημαία της ελευθερίας να κυματίζει στον ουρανό. Το 1963, οι Beatles κυκλοφόρησαν το πρώτο τους άλμπουμ, Please, Please Me, το οποίο καθόρισε μια μουσική επανάσταση που άλλαξε τον κόσμο για πάντα. Ξέρατε ότι στις 24 Μαρτίου, ο Γερμανός επιστήμονας Ρόμπερτ Κόχ ανακάλυψε το βακίλο της φυματίωσης το 1882, κάνοντας τη μέρα αυτή Παγκόσμια ημέρα κατά της φυματίωσης, ένα σημείο σταθμός για την ιατρική και την ανθρωπότητα. Το 1976 στην Αργεντινή, ξεκινά μια επταετή στρατιωτική δικτατορία, ενώ το 1999 το ΝΑΤΟ πραγματοποιεί βομβαρδισμούς στη Ιουγκοσλαβία σε μια κρίσιμη στιγμή για την Ευρώπη. Το 1896, ο Σπυρίδων Λούις έγραψε ιστορία κερδίζοντας τον πρώτο μαραθώνιο των σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων. Ένα επίτευγμα που απέδειξε ότι τα όνειρα δεν έχουν όρια. Το 2008, εκατομμύρια άνθρωποι συμμετείχαν στην πρώτη ώρα της γης, σβήνοντας τα φώτα για έναν πιο πράσινο πλανήτη. Μια απλή κίνηση με τεράστιο αντίκτυπο. Θυμόμαστε τους θρυλικούς ανθρώπους, όπως ο Ευάγγελος Παπαθανασίου, που άφησαν ανεξίτηλο σημάδι στην τέχνη και τον πολιτισμό με το έργο τους. Το 1949, ο Μίκης Θεοδωράκης όρθωσε το ανάστημά του στη Μακρόνισσο, χαράσσοντας σύμβολο θάρρους και αντίστασης. Το 1822, η Ελλάδα ανακηρύσσει την ανεξαρτησία της, με την πρώτη ημέρα του Ιανουαρίου να γίνεται σύμβολο δύναμης και ελευθερίας. Πολλά χρόνια αργότερα, το 2002, η χώρα υιοθετεί το ευρώ, αφήνοντας το δικό της νόμισμα, τη δραχμή. Στις 4 Δεκεμβρίου 1906, ο Τομ Έντισον παρουσίασε το πρώτο ηχητικό φιλμ. Μπορείς να φανταστείς τις ταινίες χωρίς ήχο. Αυτή η εφεύρεση μεταμόρφωσε τον κινηματογράφο. Άνοιξε τον δρόμο για τις σύγχρονες ταινίες και τη βιομηχανία του θεάματος. Χάρη σε αυτήν, μπορούμε να απολαμβάνουμε ταινίες με ήχο και μουσική. Το 1827, ο Γεώργιος Καραϊσκάκης υπερασπίστηκε με στένος την ελληνική ελευθερία, ενώ το 1883 γεννήθηκε ο Νίκος Καζαντζάκης, που μας χάρισε έργα αιώνιας έμπνευσης. Το 1930, οι Ελληνίδες κέρδισαν το δικαίωμα ψήφου, ανοίγοντας ένα νέο κεφάλαιο στη διεκδίκηση δικαιωμάτων. Πέρα από τα σύνορα, το 1971, το Απόλλω 14 έφτασε στη σελήνη, φέρνοντας κοντά το αδύνατο με το πραγματικό. Ποιος μπορεί να ξεχάσει τον σεισμό του 1966 στην Ευρυτανία? Ένα φυσικό φαινόμενο γεμάτο αγωνία και συγκίνηση, που άλλαξε ζωές. Η Ελλάδα δακρύζει το 1994, χάνοντας τη Μελίνα Μερκούρη, τη γυναίκα που πάλεψε για τη δημοκρατία και τον πολιτισμό μας. Μια φωνή που αντυχεί ακόμη στις ψυχές μας. Το 1899, ο κόσμος υποκλίνεται μπροστά στην πατέντα του Gottlieb Daimler για την ασπιρίνη. Η επιστήμη, σύμμαχος της ζωής, έκανε την αρχή. Το 1926, ιδρύθηκε η Ακαδημία Αθηνών, ένα ορόσημο πολιτισμού και πνευματικής κληρονομιάς για την Ελλάδα. Στη διεθνή σκηνή, το 1916, ο Άλμπερτ Αϊνστάιν παρουσίασε τη θεωρία της σχετικότητας, αλλάζοντας την κατανόηση μας για το σύμπαν. Το 1957 γεννήθηκε ο Σπάικ Λι, δημιουργός που άφησε στίγμα στον κινηματογράφο. Το 1969, ο Τζον Λένον παντρεύτηκε τη Γιόκο Όνο, μια ιστορική στιγμή για τους θαυμαστές των Beatles. Το 1962, ο Τζον Γκλεν έκανε τον κόσμο να κοιτάξει προς τα άστρα, όταν έγινε ο πρώτος Αμερικανός που έθελε σε τροχιά τη γη μέσα στο διαστημόπλοιο Friendship 7. Η γη έλαμψε από το διάστημα, υπενθυμίζοντας μας τη μαγεία του σύμπαντος. Το 1968, ένας καταστροφικός σεισμός συγκλώνησε τη μικρή ελληνική νησίδα Άγιο Ευστράτιο, διαλύοντας σπίτια και αφήνοντας πίσω του δεκάδες θύματα. Η τραγική αυτή μέρα μας διδάσκει την εύθραυστη φύση της ανθρώπινης ζωής. Σήμερα θυμόμαστε την ιστορική επίσκεψη του Ρίτσαρντ Νίξον στην Κίνα το 1972, που σηματοδότησε μια νέα εποχή διεθνούς διπλωματίας. Παράλληλα, ανακαλούμε τα δυναμικά κινήματα των φοιτητών της νομικής το 1973, που τάραξαν τα νερά του πολιτικού κατεστημένου. Φέρνουμε στο νου τα γενέθλια της θρυλικής τραγουδίστριας Νίνα Σιμών το 1933, της οποίας η φωνή συνεχίζει να μας συγκινεί μέχρι σήμερα. Αυτές οι στιγμές ζωντανεύουν το παρελθόν με χρώματα και ήχους, αναζωπυρώνοντας την αγάπη για την τέχνη και την έκφραση.
Στις 21 Μαρτίου 1821, οι Έλληνες επαναστάτες, με οδηγό το πάθος για ελευθερία, απελευθέρωσαν τα Καλάβρητα σκορπίζοντας την ελπίδα της ανεξαρτησίας. Ανυποχώρητοι, αντιστάθηκαν 5 ημέρες μέχρι την παράδοση των Τούρκων. Το 1960, η σφαγή του Σάρπβιλ στη Νότια Αφρική γέννησε την Παγκόσμια ημέρα για την εξάλειψη των φυλετικών διακρίσεων. Ένα αιματηρό γεγονός που μας διδάσκει ότι η ανθρώπινη αξιοπρέπεια είναι αδιαπραγμάτευτη. Το 1821, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης ξεκίνησε την εξέγερση που οδήγησε στην απελευθέρωση της Ελλάδας. Η γενεοδωρία και το πάθος του λαού για ελευθερία έγραψαν ιστορία. Το 1981, ένας ισχυρός σεισμός στον Κορινθιακό κόλπο ένωσε το έθνος με αλληλεγγύη και αντοχή. Μια ανάμνηση της δύναμης της φύσης που μας διδάσκει να ζούμε ενωμένοι. Το 493, ο Οδόακρος ήρθε σε ειρήνη με τον Θεοδόρυχο τον Μέγα, έπειτα από τριετή πολιορκία. Στην Αμερική του 1793, ο Τζόρτζ Ουάσιγκτον προείδρευσε του πρώτου Υπουργικού Συμβουλίου. Ενώ, το 1954 ο Γκαμάλ Αμπντελ Νάσερ ανέλαβε πρωθυπουργός στην Αίγυπτο. Η κατάργηση της δουλείας ανακηρύχθηκε στο Σύνταγμα της Επιδαύρου το 1822 στην Ελλάδα. Το 1956, ο Νικίτα Χρουστσόφ έκανε την αλλαγή, αρχίζοντας την αποσταλινοποίηση στη Σοβιετική Ένωση. Το 1980, Αίγυπτος και Ισραήλ αποκατέστησαν τις διπλωματικές τους σχέσεις, τερματίζοντας μια διαμάχη δεκαετιών. Το 380, το διάταγμα του Θεοδόσιου αναγνώρισε τον χριστιανισμό ως επίσημη θρησκεία της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Το 1922, το Ανώτατο Δικαστήριο των ΗΠΑ ενίσχυσε τη δικαιοσύνη επικυρώνοντας το δικαίωμα ψήφου στις γυναίκες. Το 1922, η Βρετανία αναγνωρίζει την ανεξαρτησία της Αιγύπτου, ενώ το 1932, ο νέος δήμαρχος Πειραιώς εκλέγεται με το βάρος μιας κρίσης πίστης. Το 1935, η εφεύρεση του ਨਾίλον καθορίζει το μέλλον της μόδας. Το 1944, οι αντιστασιακές οργανώσεις στην Ελλάδα υπέγραψαν τη Συμφωνία της Πλάκας στην Ήπειρο, σηματοδοτώντας μια σπουδαία στιγμή για την ενότητα και την αντίσταση. Η ταινία «Όσα παίρνει ο άνεμος» κέρδισε 8 βραβεία Όσκαρ το 1940, με την Χάτι Μακντάνιελ να γίνεται η πρώτη Αφροαμερικανίδα που βραβεύτηκε. Το 1867, οι ΗΠΑ αγόρασαν την Αλάσκα, ένα τόλμημα που άλλαξε τη γεωπολιτική. Γεννημένος το 1853, ο Βίνσεντ Βαν Γκόγκ μας χάρισε χρώματα που μιλούν στις ψυχές μας, αφήνοντάς μας ένα ανεκτήμητο καλλιτεχνικό κληροδότημα. Το 1889 εγκαινιάστηκε ο πύργος του Άιφελ, αυτό το εμβληματικό θαύμα της αρχιτεκτονικής, ένας πύργος που από τότε μαγεύει εκατομμύρια επισκέπτες. Το 1833, η Ακρόπολη της Αθήνας απελευθερώθηκε από την Οθωμανική κατοχή. Ένα σύμβολο που πέρασε στα ελληνικά χέρια, γεμάτο ελπίδα για το μέλλον. Το 1982, ο Βαγγέλης Παπαθανασίου απογείωσε τη μουσική του. Κέρδισε το Όσκαρ για το αριστουργηματικό soundtrack της ταινίας «Η δρόμη της φωτιάς». Το 1880, ο Τόμας Έντισον έκανε την πρώτη δοκιμή ηλεκτρικού τρένου, αλλάζοντας την ιστορία των μεταφορών. Μια μέρα γεμάτη πρωτοπορίες που επηρέασαν τον κόσμο μας μέχρι και σήμερα. Η 13η ημέρα του Μαρτίου γέννησε προσωπικότητες όπως ο συγγραφέας Κωνσταντίνος Θεοτόκης το 1872 και ο ηθοποιός Λάμπρος Κωνσταντάρας το 1913, συναρπάζοντας με έργα και ερμηνείες που ζουν στην καρδιά μας. Το 1513, ο Χουάν Πόνθε ντε Λεόν ανακάλυψε τις Μπαχάμες. Ένα ταξίδι που έγραψε νέα κεφάλαια στην ιστορία των εξερευνήσεων. Το 1977, η σύγκρουση δύο Jumbo Jet στη Τενερίφη παρέμεινε η πιο θανατηφόρα αεροπορική τραγωδία όλων των εποχών. Το 1888, έγινε η πρώτη συνάντηση της Αγγλικής Football League, ξεκινώντας έναν θρύλο στο χώρο του ποδοσφαίρου. Το 1998, η ταινία «Τιτανικός» σάρωσε τα Όσκαρ με 11 βραβεία. Μια αξέχαστη στιγμή για τον κινηματογράφο. Επιπλέον, το 1903, οι αδελφοί Ράιτ παρουσίασαν ένα αεροπλάνο, αλλάζοντας για πάντα τον κόσμο της μετακίνησης. Το 1512, οι τοιχογραφίες του Μιχαήλ Άγγελου στην Καπέλα Σικστίνα παρουσιάστηκαν στο κοινό για πρώτη φορά. Το 1800, ο Τζον Άνταμς έγινε ο πρώτος πρόεδρος των ΗΠΑ που εγκαταστάθηκε στο Λευκό Οίκο. Το 1952, οι ΗΠΑ δοκιμάζουν την πρώτη θερμοπυρηνική βόμβα στον Ειρηνικό ωκεανό. Επιπλέον,
Το 1993, η Ευρωπαϊκή Ένωση ιδρύθηκε επίσημα με τη συνθήκη του Μάστριχτ. Το 1960, η Νιγηρία έγινε ανεξάρτητη από το Ηνωμένο Βασίλειο. Το 1971, ξεκίνησε τη λειτουργία της η Walt Disney World στη Φλόριντα. Το 1982, η πρώτη Compact Disc, CD, κυκλοφόρησε από τη Sony. Τα CD άλλαξαν για πάντα τη μουσική βιομηχανία. Το 1908, το Model T της Ford βγαίνει στην αγορά για πρώτη φορά. Πουλήθηκαν πάνω από 15 εκατομμύρια αυτοκίνητα. Το 1949, ιδρύθηκε η Λαϊκή Δημοκρατία της Κίνας από τον Μάο Τσετούν. Είναι η μεγαλύτερη και πολυπληθέστερη χώρα του κόσμου. Το 1821, ο Αθανάσιος Διάκος ηγείται ηρωικά της Επανάστασης στη Λιβαδιά. Ήταν το 1930, όταν η Κωνσταντινούπολη και η Άγκυρα αποκτούν τα σύγχρονα ονόματά τους. Το 1969, ο Γιώργος Σεφέρης υψώνει τη φωνή του κατά της Χούντας μέσω του BBC. Το 1970, το αριστούργημα «Ευδοκία» μαγνητίζει στις Κάνες. Όμως το 1979, το πυρηνικό ατύχημα στο 3 Mile Island συγκλονίζει τον κόσμο. Το 1666 ξέσπασε η Μεγάλη Φωτιά του Λονδίνου. Το 1984, έλαβε χώρα η μεγαλύτερη βιομηχανική καταστροφή στην ιστορία, στο Bhopal της Ινδίας. Η διαρροή χημικών από το εργοστάσιο Union Carbide σκότωσε χιλιάδες ανθρώπους μέσα σε λίγες ώρες. Επίσης, στις 3 Δεκεμβρίου 1992, εστάλει το πρώτο SMS παγκοσμίως. Το μήνυμα έλεγε «Καλά Χριστούγεννα». Αλλά δεν τελειώνουμε εδώ. Στις 3 Δεκεμβρίου 1967, πραγματοποιήθηκε η πρώτη επιτυχής μεταμόσχευση καρδιάς από τον Dr. Christian Barnard στη Νότια Αφρική. Το 1822, η ιστορική μάχη στο Γιόρκομενί ανέδειξε τον ηρωισμό του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη και την αποφασιστικότητα των Ελλήνων. Το 1917, ο Τσάρος Νικόλαος II της Ρωσίας αποχωρεί από τον θρόνο, δίνοντας έναυσμα για κοσμοϊστορικές αλλαγές. Στις 3 Φεβρουαρίου 1952, ο Έλληνας συγγραφέας Νίκος Καζαντζάκης προτάθηκε για το βραβείο Νόμπελ Λογοτεχνίας, κληροδοτώντας μας έναν θησαυρό σκέψης. Το 1958, η δημιουργία της Ένωσης Μπενελούξη έθεσε τα θεμέλια για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το 1959, ο κόσμος της μουσικής συγκλονίστηκε από την απώλεια των Buddy Holly και Ritchie Valens σε αεροπορικό δυστύχημα, γνωστή ως «Η μέρα που πέθανε η μουσική». Το 1962, ο Αμερικανός πιλότος Gary Powers αντάλλαξε θέσεις με τον Σοβιετικό κατάσκοπο Rudolf Άμπελ. Ένα συμβάν που αναδεικνύει τις τότε έντονες διεθνείς σχέσεις. Το 1991, ο Αντώνης Τρίτσης έγινε ο πρώτος ξένος αξιωματούχος που επισκέφθηκε τη Βαγδάτη μετά τον πόλεμο του κόλπου, προβλύοντας τη δύναμη της διπλωματίας. Η υπογραφή της Συνθήκης της Γιάλτας το 1945 μεταξύ Ρούσβελτ, Τσόρτσιλ και Στάλιν καθόρισε τις σφαίρες επιρροής, δείχνοντας τη δύναμη των διαπραγματεύσεων. Το 1492, η Γρανάδα γνώρισε την αλλαγή και το τέλος της μαυριτανικής κυριαρχίας στην Ισπανία. Ένα γεγονός που χάραξε τη νέα πορεία της Ευρώπης. Το 1959, η Σοβιετική Ένωση έκανε το άλμα στο άγνωστο, εκτοξεύοντας το πρώτο του σκάφος, το Λούνα 1, που άνοιξε το δρόμο για την εξερεύνηση του διαστήματος. Στο Βιετνάμ το 1963, οι Βιετκόγκ σημείωσαν σημαντική νίκη στη μάχη του Ap Vac, δείχνοντας ότι η ανθρώπινη θέληση μπορεί να ανατρέψει τις πιθανότητες. Το 1894, η Coca-Cola κυκλοφόρησε για πρώτη φορά σε γυάλινα μπουκάλια, ένα μικρό μπουκάλι που έμελε να αλλάξει τον κόσμο των αναψυκτικών για πάντα. Το 1947, ο πρόεδρος Τρούμαν ανακοίνωσε το ομώνυμο δόγμα, ανοίγοντας ένα νέο κεφάλαιο στη μεταπολεμική πολιτική της Ελλάδας και του κόσμου. Το 1564, γεννήθηκε ο Γαλιλαίος Γαλιλαίη, ο οποίος υποστήριξε την ηλιοκεντρική θεωρία, προκαλώντας την Εκκλησία. Το 1493, ο Χριστόφορος Κολόμβος έγραψε μια επιστολή περιγράφοντας τη συνάντησή του με τον νέο κόσμο. Στις 16 Μαρτίου 1782, οι Ισπανοί κατέλαβαν το νησί Ρόουταν από τους Βρετανούς, κερδίζοντας μια σημαντική νίκη στην Αμερικανική Επανάσταση. Ποιος δεν εμπνέεται από την πρώτη εκτόξευση πυράβλου με υγρό καύσιμο το 1926 από τον Ρόμπερτ Γκόνταρντ, ένα άλμα για την εποχή. Η μαύρη σκιά του πολέμου παραμένει στο μυαλό μας με τη σφαγή του My Lai, ένα τραγικό συμβάν του 1968 στην ιστορία του Βιετνάμ.
Αναποδογυρίζοντας την ιστορία, στις 17 Φεβρουαρίου 1801, ο Τόμας Τζέφερσον εκλέγεται πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών ύστερα από την εκλογική ισοπαλία με τον Άαρον Μπερ. Το 1817, η Βαλτιμόρη γίνεται η πρώτη αμερικανική πόλη που φωταγωγείται με λάμπες γκαζιού, φέρνοντας φως στη ζωή των κατοίκων. Στις 17 Φεβρουαρίου 1864, το πρώτο υποβρύχιο συμμετέχει σε ναυμαχία κατά τον Αμερικανικό εμφύλιο, ανοίγοντας νέες σελίδες στην πολεμική ιστορία. Στις 18 Φεβρουαρίου, η ιστορία ζωντανεύει με γεγονότα που άφησαν το αποτύπωμά τους. Ένα από τα πιο συμβολικά είναι η αποκατάσταση της προσκύνησης των εικόνων από τη Θεοδόρα το 842. Αλλαγές πολιτικές, κοινωνικές και καλλιτεχνικές. Το 1964, ο Γεώργιος Παπανδρέου ανέλαβε την Πρωθυπουργία της Ελλάδας, σηματοδοτώντας μια νέα ελπιδοφόρα εποχή για τη χώρα. Μην ξεχνάμε το επίτευγμα του Όσκαρ που ανακοινώθηκε για πρώτη φορά το 1929 στο Χόλιγουντ. Στις 18 Μαρτίου 1996, η Ελλάδα αποχαιρέτησε τον πολυβραβευμένο ποιητή Οδυσσέα Ελίτη. Ήταν 84 ετών όταν άφησε πίσω του μια συγκλονιστική λογοτεχνική κληρονομιά. Με συλλογές όπως το Άξιον Εστί, ο Ελίτης εξύμνησε το φως, το Αιγαίο και την ελληνική κουλτούρα. Η δύναμη της γραφής του κορυφώθηκε με το Νόμπελ Λογοτεχνίας που έλαβε το 1979. Η ποίησή του, μελοποιημένη και μεταφρασμένη παγκοσμίως, αποτέλεσε φάρο πνευματικής δημιουργίας. Το 1878, ο Τόμας Έντισον πατεντάρισε το φωνόγραφό του, δίνοντας τόνο στη φωνή και ήχο στη μουσική. Μία ακόμα σημαδιακή ημέρα για την ανθρωπότητα ήταν το 1945, όταν οι Αμερικανοί πεζοναύτες αποβιβάστηκαν στην Ήβο Τζίμα, σημαδεύοντας αιματηρές σελίδες στην ιστορία του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Το 1956, οι Ελληνίδες χάραξαν νέο κεφάλαιο στην ιστορία με το δικαίωμά τους να ψηφίζουν. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερη ιστορική γνώση, κάνοντας εγγραφή στο κανάλι μας για καθημερινή δόση ιστορίας.